Επομένως, το μικρός τελικός έχει ολοκληρωθεί στο Final Four Under 14 αγοριών. Είμαστε μαζί με τον coach αθλητικού ομιλουμικών, τον κύριο Αλέξανδρο Λέκα. Coach, συγχαρητήρια για την παρουσία σας αυτό το διήμερο εδώ στην Νάξο. Μια γιορτή για τα παιδιά, μια γιορτή για το μπάσκετ και για τις ακαδημίες. Νομίζω έχετε πολλά θετικά λάβει αυτό το διήμερο και αγωνιστικά με τα καλά σας και τα κακά σας διαστήματα, αλλά και για την αποστολή σας εδώ σε ένα Final Four. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να ευχαριστήσουμε και τους διοργανωτές για την διοργάνωση. Μας φιλοξενούν και γίνεται το τουρνουά αυτό εδώ, και όλους τους ανθρώπους, τους φορείς, εσάς που βοηθάτε να γίνει αυτή η διοργάνωση με τον καλύτερο τρόπο. Τα συγχαρητήριά μας στην ομάδα της Σαντορίνης που μας κέρδισε. Περιμένουμε να δούμε και τον τελικό, ένα πολύ καλό παιχνίδι. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που καταφέραμε να έρθουμε σε αυτό το τουρνουά. Τα παιδιά αποκτήσανε πολύτιμες εμπειρίες και είμαστε διπλά χαρούμενοι γιατί από το ξεκίνημα των παιχνιδιών μας εδώ μέχρι το τελείωμά τους υπήρχε μια βελτίωση, μια εξέλιξη που είναι το βασικό ζητούμενο σε αυτές τις ηλικίες. Δεν ήρθαμε έχοντας σαν στόχο να κατακτήσουμε νίκες ή μετάλλια ή οτιδήποτε. Αν το καταφέρναμε δεν θα μας πείραζε βέβαια, αλλά είναι πολύ σημαντικό για αυτά τα παιδιά που ξεκινήσαμε φέτος μια προσπάθεια από πολύ χαμηλή βάση, το ότι έχουν μια εξέλιξη και καταλήξαμε μέχρι το τελευταίο λεπτό του παιχνιδιού να παρουσιάσουμε σημάδια βελτίωσης. Έδωσα τα συγχαρητήρια στα παιδιά μου γιατί πραγματικά υπερβάλλαν τον εαυτό τους και ξεπεράσανε κάθε μέχρι τώρα απόδοση που είχαν στα παιχνίδια. Ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, coach, σίγουρα η συμμετοχή και το κομμάτι του αθλητισμού είναι πιο σημαντικό από τον αυτοσκοπό της νίκης, και νομίζω ότι αυτό προσπαθείτε και εσείς μέσω της δουλειάς να περάσετε την νοοτροπία αυτή, να δουλεύουν ατομικά και μέσα από τη διαδικασία της ομάδος, και πόσο μάλλον να το ευχαριστιέστε όλοι, γιατί αυτό είναι το σημαντικό, μοιράζοντας και τον χρόνο της συμμετοχής. Ακριβώς αυτό, όπως είδατε, εμείς πρεσβεύουμε μια φιλοσοφία ίσης και δίκαιης συμμετοχής για όλα τα παιδιά. Ανά 5 λεπτά κάναμε αλλαγές, ασχέτως του πόσο ήταν το σκορ και τι γινότανε. Προς το τέλος του παιχνιδιού, λόγω κούρασης, τραυματισμών, χάλασε λίγο αυτό το rotation. Αλλά πρέπει όλα τα παιδιά σε αυτή την ηλικία, ανεξαρτήτως επίπεδου, ύψους, δεν ξέρω εγώ τι ικανοτήτων, ταλέντου, να παίρνουν τον χρόνο συμμετοχή τους. Όλα τα παιδιά έρχονται για να παίξουν και να χαρούν. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία θα δούμε την εξέλιξη των παιδιών. Θα έρθει η ώρα αργότερα για να κάνουμε τα αντίστοιχα rotation. Τώρα, κατά τη γνώμη μας, πρέπει όλα τα παιδιά να παίζουν τον ίδιο χρόνο σχεδόν μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Και αυτό πρεσβεύουμε και αυτό κάναμε σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ, coach. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς για τις μεταδόσεις σας και την μετάδοση, το άνοιγμα αυτών των παιχνιδιών προς τα έξω στο κοινό. Να είστε καλά.